Wonderful, it's amazing, fantastic λοιπόν. Ναι, οκ. Με αγχώνει πάρα πολύ αυτή η φωνή. Γιατί το έκανες αυτό? Άρε, φεύγω. Άσε με ήσυχο. Άσε με ήσυχο. Παιδιά, όσο το φωτίζω δεν κουνιέται. Πού θα πάει? Σε μένα έρχεται. Μάγκη, σε μένα έρχεται. Πώς ανοίγει η πόρτα? Θα με δαγκώσει. Θα με δαγκώσει. Μάλλον έκανα κάτι λάθος. Ξέρεις κάτι? Από εκεί. Προσοχή, μην μπεις μέσα. Άσε με ρε πονηρέ που δεν θα πω μέσα. Α, τώρα με φάει αυτό το πράγμα. Φεύγω. Νομίζω γλίτωσα. Με κύριε